με περιφερειακούς παίκτες, δύο αλλαγές, και ο Καλιάνος και ο Αθανασόπουλος βγήκανε. Ψάχνει να βρει ένα σχήμα που να μπορεί να λύσει ένα επιθετικό πρόβλημα που σίγουρα υπάρχει στο δεύτερο λύκειο. Και ο Αλέκος ο Γκίνης σε δύο βολές που έχει. Αλέκος Γκίνης, εύστοχος, και το σκορ πάει 9-4 για το πρώτο λύκειο. Και ο Αλέκος Γκίνης στη δεύτερη βολή. Αλέκος Γκίνης άστοχος στην δεύτερη βολή, rebound τον Παπα-Κωνσταντίνου και η μπάλα στον Κωνσταγκόρο. Είναι εμφανές ότι υπάρχει μια νευρικότητα στο δεύτερο λύκειο και φαίνεται και στα πρόσωπα των παιχτών. Η μπάλα στον Μανώλη τον Λαυρόπουλο αφήνει για τον Τάκη τον Ρέπα, τρίποντο σου τριών πόντων, η μπάλα να πηδάει μέσα στη Στεφάνη και δεν μπαίνει. Και Δημήτρης Καλογερίδης, 7 λεπτά και 38 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του ημιχρόνου, 9-4 το σκόρ υπέρ του πρώτου λύκειου. Δημήτρης Καλογερίδης πάντα. Καλογερίδης, μια ωραία διείσδυση, ένα κόψιμο εκεί πέρα, αλλίωση του σου θα έλεγα από τον Πάνο Βασιλείου, και η μπάλα παίξει για το πρώτο λύκειο. Ο Αλέκος ο Γκίνης τώρα με την μπάλα για τον Γιώργο τον Φακούρα. Φακούρας, Μαργάριο Βασιλείου για τον Καλογερίδη. Διδασκάλου. Διδασκάλου πάντα. Διδασκάλου κάνει ένα ωραίο σουτ, η μπάλα όχι, είναι έξω. Είναι έξω. Ο Αλέκος ο Γκίνης όμως δυναμικά στη φάση, η οποία θα τελικά η μπάλα είναι για το δεύτερο λύκειο. Δεν μπορώ να πω, δεν πρόκειται καλά τη φάση να πω για ποιον είναι η μπάλα. Η μπάλα στον Κώστα τον Κόρο, γρήγορα επίθεση και καλάθι, και πάλι από τον Κώστα τον Κόρο, 9-6 το σκορ. Και είναι 7 λεπτά και 7 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του ημιχρόνου. Καλογερίδης με την μπάλα. Καλογερίδης πάντα με την μπάλα. Καλογερίδης στο μαρκάρει ο Ρέπας. Καλογερίδης που επιμένει, ψάχνει για τον Αλέκο τον Γκίνη στο high post και πάλι. Για τον Γιώργο τον Φακούρα. Φακούρας. Προσπαθεί Αλέκος Γκίνης και πάλι κάνει μια δεύτερη προσπίση για τον Ηλία τον Χασάπη. Είναι μέσα στη ρακέτα. Πάλι καρίσια ο Ηλίας Χασάπης. Παίρνει την πλάτη από τον Πάνο Βασιλείου και σημειώνει το καλάθι. 11-6. 6 λεπτά και 36 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Πάνος Βασιλείου για τον Παπα-Κωνσταντίνου. Το σουτ βεβαιασμένο αλλά καλάθι. Καλάθι 11-8. Και μπάλα στον Καλογερίδη. Για τον Διδασκάλου αυτός. Διδασκάλου τον μαρκάρει ο Κόρος. Διδασκάλου. Παλιά για τον Γκίνη, που είναι από τα δεξιά. Σούτ από τον Γκίνη. Όχι. Ήταν πολύ βιαστική ενέργεια. Και Κώστας Κόρος τώρα στην αντεπίθεση. Κόρος, μια παλιά φεύγει μπάλα έξω από τα χέρια του Παναγιώτη του Ρέπα και περνάει έξω για το δεύτερο, για το πρώτο λύκειο. Τέλειωσε και το δεύτερο time out. Διακόψαμε κάπως απότομα. Δεν φταίμε εμείς. 5 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του ημιχρόνου. Και Δημήτρης Καλογερίδης με την μπάλα για το πρώτο λύκειο. Δημήτρης Καλογερίδης. Δημήτρης Καλογερίδης, μαρκάρει ο Παναγιώτης ο Ρέπας για τον Γιώργο τον Διδασκάλου. Διδασκάλου για τον Γιώργο τον Φακούρα. Φακούρας κάνει μια προσποίηση για τον Ηλία τον Χασάπη. Βεβαιασμένη ενέργεια, δεν κοίταξε ο Ηλίας Χασάπης εκεί πέρα. Κλέβει ο Καλογερίδης και το φάουλ από τον Γιαννόπουλο που βρισκόταν πολύ μακριά. Ενώ ο Νικολίτσας που βρισκόταν κοντά στη φάση δεν έδωσε τίποτα. Το φωνάζει ο Γιαννόπουλος στο Γιώργο τον Φακούρα. Και μια παράκληση για να σταματήσει να διαμαρτύρεται ο Γιώργος ο Φακούρας. Προσπαθεί και ο Γιώργος ο Διδασκάλου σαν αρχηγός να διαμαρτυρηθεί εκεί πέρα. Έχει κάποια νεύρα οπωσδήποτε υπάρχουν. Δεν έχει όμως καμία σημασία. Ρέπα στο παιχνίδι συνεχίζεται τώρα με τον Κόρο. Για τον Ρέπα και πάλι σου 3 πόντων από τον Παναγιώτη Ρέπα. Άστοχος. Rebound τελικά από τον. Έχασε την μπάλα ο Ηλίας ο Χασάπης. Δεν μπόρεσε να πάρει το rebound και έχουμε μια νέα αλλαγή. Και πάλι περιφερειακός παίκτης για το. Βγαίνει τώρα ο Πάνος ο Βασιλείου. Και πιο ευκαινεί το σχήμα με 3 κοντούς. Ρέπα, Κόρο και Δαμιανό. Κόρος. Για τον Ρέπα. Ο Μανώλης Λεβέροπουλος και μαρκάριζος, ένα σουτ, πάρα πολύ άστοχο. Η μπάλα στον Διδασκάλου. Διδασκάλου με την μπάλα σε χρέη playmaker. Στον Καλογερίδη. Καλογερίδης. Ωραία πάσα στον Ηλία το Χασάπη και καλάθι για μια ακόμα φορά ο Ηλίας Χασάπης. Διασπάει την άμυνα του δευτέρου. Πολύ ωραίες πάσεις από το πρώτο λύκειο και 13-8. Κώστας Κόρος. Κόρος, πάντα, τον μαρκάρει ο Καλογερίδης.
Προσιλωμένη άμυνα. Ο Παναγιώτης ο Ρέβας πήγε προς στιγμή να χάσει. Τελικά έχει την μπάλα. Κόρος. Δαμιανός Παπακοσταντίνου που είναι ξεμαρκάριστος. Και πάλι Δαμιανός στο σουτ. Άστοχο. Rebound ο Γουρχούλης που έχει μπει και αυτό στο παιχνίδι. Δεν τον καταλάβαμε τον Γουρχούλη. Η μπάλα στον Φαγούρα. Φαγούρας προσπαθεί να πάει γρήγορα προς το καλάθι. Φωνές και η μπάλα στον Διδασκάλου. Διδασκάλου με την μπάλα. Κόψιμο ωραίο, αλλά η μπάλα και πάλι στο Γουρχούλη από τον Μανώλη Λαμπρόπουλο. Κλέβει ο Παπακοσταντίνου μέσα από τα χέρια και στον ευθυνδιασμό. Ο Παναγιώτης Ρέμπας. Βγαίνει ο Ρέμπας και καλάθι. 13-10. 13-10. 4 και 17 πριν από τη λήξη. Και παίρνει φωτιά το κλειστό γυμναστήριο Ναυπλίου. Όσο περνάει η ώρα, τόσο περισσότερο μεγάλο είναι ο φανατισμός. Είναι χαρακτηριστικό αυτό. Φαγούρας στο σούτ, εύστοχος, πολύ ωραίο καλάθι. 15-10. 15-10 από τον Γιώργο τον Φακούρα. Και μπροστά ο Παναγιώτης ο Κόρος τώρα. Κώστας Κόρος, συγγνώμη. Η μπάλα και πάλι στον Κόρο. Δαμιανός, Λαμπρόπουλος. Ρέπας ξεμαρκάριστος, νέος σου τριών πόντων. Έστοχος, έστοχος και πανηγυρίζει. 15-13. Στο ένα καλάθι το δεύτερο λύκειο. Και ο Δημήτρης Καλογερίδης κατεβάζει την μπάλα μέσα σε μια ξέφρενη ατμόσφαιρα. Ξέφρενη ατμόσφαιρα. Γιώργος Φακούρας για τον Ηλία τον Κασάπη. Δύσκολα εκεί. Και πάλι Γιώργος Φακούρας. Φάουλ. Τρεις παίκτες πάνω στο Γιώργο τον Φακούρα. Είναι ο Μανώλης ο Λαμπρόπουλος. Ο Μανώλης ο Λαμπρόπουλος που έκανε το φάουλ πάνω στο Γιώργο τον Φακούρα. Στην προσπάθεια για σούτ και έχει δύο βολές ο παίκτης του ΙΑΚΑ. Και βέβαια του πρώτου λυκείου Ναυπλίου, ναι. Γιώργος Φακούρας, άστοχος στην πρώτη βολή. 3 λεπτά και 30 δευτερόλεπτα. Γιώργος Φακούρας. Άστοχος και στη δεύτερη βολή. Rebound ο Παπακοσταντίνου. Και η μπάλα στον Κόρο. Κόρος με την μπάλα κατεβάζει. Προσπαθεί να μπει. Γίνεται εκεί πέρα ένα ωραίο κλείσιμο στο διάδρομο. Και ο Δημήτρης Καλογερίδης με την μπάλα. Καλογερίδης για τον Διδασκάλου. Διδασκάλου με την μπάλα. Την κατεβάζει ο Διδασκάλου. Χάνει όμως μέσα από τα χέρια του μόνος του. Αυτοθυσία από τον Καλογερίδη. Διδασκάλου. Και ο Ρέμπας τελικά βάζει το καλάθι και φωτιά για μια ακόμα φορά. Φωτιά 15-15 το δεύτερο. Ισοφαρίζει το δεύτερο. Και ο Καλογερίδης στη διείσδυση γλιστράει προς στιγμή. Η μπάλα τελικά στο Ηλία το Κασάπη. Δεν ξέρει τι να κάνει. Η μπάλα και πάλι στο Καλογερίδη. Η μπάλα στο Φακούρα. Τον μαρκάρει ο Δαμιανός. Και πάλι μια προσπίση στο Ηλία το Κασάπη. Μπάλα και πάλι στο πρώτο Φακούρα. Φακούρας που κάνει και πάλι το σουτ. Άστοχος και rebound από τον Παπακοσταντίνου που καθαρίζει τη φάση εκεί πέρα. Για τον Κόρο αργά. Κώστας Κόρος με την μπάλα. Για τον Δαμιανό. Λαμπρόπουλος ξεμαρκάριστος. Δεν διστάζει να σουτάρει. Κόρος για τον Ρέπα, νέος σου τριών πόντων. Εύστοχος η μπάλα να πηδάει και μπαίνει μέσα. 15-18 και πρέπει να έχει 2 στα 3 ο Παναγιώτης Ρέπας. Ή 2 στα 4, 2 στα 3 από ό,τι μου λέει και ο Βερζογάφτας. Η μπάλα στον Δημήτρη Καλογερίδη. Δημήτρης Καλογερίδης με την μπάλα. Η μπάλα στον Διδασκάλου. Έχει μπροστά του τον Κόρο. Διδασκάλου κάνει τον πάσιμο και φάουλ από τον Κώστα Κόρο πρέπει να είναι. Στο δίζηση του Διδασκάλου. Ναι, σηκώνει και το χέρι του Κόρος. Είναι το φάουλ του Κώστα Κόρου. Φωνές από την εξέδρα. Πολύ ωραία η ατμόσφαιρα. Η μπάλα στον Διδασκάλου. Στις βολές τώρα. Ο Δίδος Διδασκάλου είναι έστοχος στην πρώτη βολή. 16-18 μειώνει το πρώτο λύκειο. Και πάλι Γιώργος Διδασκάλου στη δεύτερη βολή του. 17-18 στον ένα πόντο το παιχνίδι. Κόρος με την μπάλα. Δαμιανός. Κόρος. Νέος σου τριοπόντων από το Ρέπα και πάλι έστοχος. Έχει εκτελέσει κυριολεκτικά το πρώτο λύκειο από τη γραμμή των 6-25 ο Παναγιώτης Ρέπας. 17-21. Μεγάλη ανάσα για το δεύτερο. Και η μπάλα στον Καλογερίδη διείσδυση και έχει δοθεί φάουλ από τον Παπακοσταντίνου. Παναγιώτης ο Ρέπας λοιπόν που έχει δώσει πολλές λύσεις στην επίθεση του δευτέρου λυκείου.
Και τώρα είναι μία σε μία βολή από ό,τι μου φαίνεται. Από ότι μία σε μία βολή δείχνει και ο κύριος Νικολίτσας. Μία σε μία βολή θα εκτελέσει και ο Δημήτρης Καλογερίδης. Και κάποια αλλαγή, θα γίνει αλλαγή, να γίνεται η αλλαγή. Περνάει ο Αλέκος ο Κίνης και πάλι στη θέση του Χουρχούλη. Ο οποίος βοήθησε λιγάκι αμυντικά. Πήρε 2-3 rebound. Καλογερίδης μία και μία βολές. Καλογερίδης. Άστοχος, τελικά δίνεται επανάληψη επειδή βιάστηκε να μπει μέσα ο Μανώλης ο Λαμπρόπουλος. Και πάλι βολή για τον Δημήτρη Καλογερίδη. Καλογερίδης. Άστοχος, το rebound από τον Κόρο που φεύγει μπροστά. Προσπαθεί να σταματήσει ο Καλογερίδης, δεν γίνεται, φεύγει ο Κόρος. Η μπάλα στον Δαμιανό, από δεξιά πλευρά ο Διδασκάλου που κλέβει την μπάλα και ξεχύνεται μπροστά. Ο Γιώργος Διδασκάλου μπαίνει μέσα. Άστοχος και φάουλ από το Μανώλη τον Λαμπρόπουλο. Φάουλ από το Μανώλη τον Λαμπρόπουλο, 1 λεπτό και 14 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Το σκορ 17-21 υπέρ του δευτέρου λυκείου και σίγουρα ένα πολύ αμφίροπο παιχνίδι όπως πάει. Και θα εξελιχθεί μέχρι το τέλος μάλλον έτσι. Διδασκάλου και πάλι στις βολές. Είναι μία σε μία, όχι, είναι δύο βολές. Είναι δύο βολές και είναι άστοχος στην πρώτη ο Γιώργος Διδασκάλου. Μια αστοχία στις βολές. Μια νευρικότητα οπωσδήποτε. Και ο Γιώργος Διδασκάλου και στη δεύτερη βολή. Άστοχος και πάλι. Και πάλι ο Παπακοσταντίνου το rebound που έχει καθαρίσει αρκετά rebound για την άμυνα του δευτέρου. Και ο Κώστας Κόρος που κατεβάζει την μπάλα. Κόρος. Για τον Δαμιανό. Λαμπρόπουλος. Δαμιανός. Κόρος τώρα. Ρέπας για τον Δαμιανό. Λαμπρόπουλος. Διστάζει. Προσποίηση στο σουτ. Πολύ άστοχο. Πολύ άστοχο. Και ο Καλογερίδης στο rebound. Καλογερίδης στο rebound και προσπαθεί να εξαγηθεί μπροστά. Μαρκάρεται από τον Κόρο. Δυναμικά. Φωνάζει ο Μίτσο Καλογερίδης. Διαμαρτύρεται για φάουλ. Όχι, δεν είναι φάουλ. Και έχουμε φάουλ τώρα από τον Κόρο. Στην προσπάθειά του να κλέψει την μπάλα. Σίγουρα έβαλε και το χέρι στο Δημήτρη το Καλογερίδη. 3 φάουλ στον Κώστα τον Κόρο. Η μπάλα στον Δημήτρη Καλογερίδη. Καλογερίδης. Το σουτ και με τραμπλό είναι έστοχος στο Δημήτρης Καλογερίδης. 19-21. Ωραίο σουτ και ωραίο καλάθι από τον Δημήτρη Καλογερίδη. Και αυτός playmaker του ΙΑΚΑ. Παναγιώτης Ρέπας τώρα. Για τον Κώστα τον Κόρο. Και πάλι στον Δαμιανό. Δαμιανός με την μπάλα για τον Μανώλη τον Λαμπρόπουλο. Και πάλι Δαμιανός. Κόρος. Κόρος κάνει τη διείσδυση. Είναι εύστοχος, είναι εύστοχος. Παρόλο που πέταξε κάπως άσαλα την μπάλα, η μπάλα του έκανε το χατήρι, μπήκε μέσα και πιέζει ο Παπέλο τον κίνη. Ο Παπακοσταντίνος, συγγνώμη, πιέζει. Η μπάλα στον Γιώργο Διδασκάλου για τον Γιώργο Φακούρα. Και είναι η λήξη του ημιχρόνου. 19-23. Τελειώνει το πρώτο ημίχρονο και θα επανέλθουμε σε λίγο για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου. Ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Δύο βολές για τον Πάνο τον Βασιλείου. 2 φάουλ ο Γιώργος Διδασκάλου και ο Πάνος ο Βασιλείου στις βολές. Άστοχος στην πρώτη βολή. 31-34. 31-34 λοιπόν. Και δεύτερη βολή για το δεύτερο λύκειο. Πάνος Βασιλείου, εύστοχος. 31-35. Είναι ο πρώτος πόντος του Πάνου Βασιλείου στον αγώνα. Και έχουμε ένα time out που παίρνει ο διαιτητής. Κάτι έχει ο Παπακοσταντίνου εδώ μπροστά μας. Σε μια ηγετευτική στάση θα έλεγα. Τώρα ξαπλώνει. Κάποιο πρόβλημα φαίνεται να έχει. Ο Παπακοσταντίνου που έχει 4 πόντους, 3 φάουλ και 10 rebound. Πολύ αξιόλογη προσφορά του Παναγιώτη Παπακοσταντίνου. 10 rebound δεν είναι μικρή υπόθεση. Και η μπάλα απ' έξω για το πρώτο λύκειο. Η μπάλα στον Γιώργο Φαγκούρα. Για τον Καλογερίδη. Καλογερίδης πάντα. Με το μαρκάρισμα του Βασιλείου αυτή τη φορά. Βασιλείου που το παίζει μια ασφικτική άμυνα εκεί πέρα. Ο Καλογερίδης αναγκάζεται να κάνει. Τελικά ο δασκάλου προλαβαίνει την μπάλα. Και θα κάνει ένα βεβαιασμένο σούτ και έχουμε το φάουλ από, πρέπει να είναι ο Καλιάνος. Για να δούμε τα δείξει ο κύριος Νικολίτσας. Το νούμερο 12. 12. Ο Τάκης ο Παπακοσταντίνου το έκανε το φάουλ. 4 φάουλ το Τάκη Παπακοσταντίνου. Βέβαια με κάθε επιφύλαξη
Και στις βολές ο Γιώργος Διδασκάλου, γιατί την προηγούμενη φορά βγήκαμε λάθος. Γιώργος Διδασκάλου στις βολές. Άστοχος. Άστοχος και νευρικός. Θέλει ψυχραιμία σε τέτοιες στιγμές. 31-35 Διδασκάλου και στη δεύτερη βολή. Άστοχος και πάλι. Παπακοσταντίνου στο rebound. Βρίσκει τον Καλιάνο. Για τον Κόρο. Κόρος με την μπάλα. Κόρος για τον Βασιλείου. Και πάλι Κόρος. Και πάλι Βασιλείου. Θα κάνει στο τρίτο πόδο, το κάνει. Άστοχος στην μπάλα του Παπακοσταντίνου. Για μια ακόμα φορά το rebound. Ο Πάδης Παπακοσταντίνου. Ο Καλιάνος, νέο rebound επιθετικό. Και βγάζει έξω την μπάλα. Βγάζει έξω την μπάλα. Δεν υπάρχει κίνδυνος, δεν υπάρχει περίπτωση και ούτε πρόθεση να βιαστεί. Γιατί να βιαστεί. Η μπάλα στο μπροστά τον Κόρο. Κόρος για τον Λαμπρόπουλο, ξεμαρκάριστος. Με δυσκολία βέβαια, αλλά βάζει το καλάθι. 31-37. Βρέθηκε μόνος του. Και τελικά ζητάνε time out του πρώτου λυκείου, δεν δίνει ο Νικολίτσας βέβαια και βέβαια πρέπει να παιχτεί το παιχνίδι, να συνεχιστεί. Η μπάλα στον Καλογερίδη για τον Διδασκάλου. Διδασκάλου θα κάνει το πάσιμο, θα κάνει το σούτ, είναι έστοχος, πολύ ωραίο καλάθι, 33-37 και το πρώτο που δεν λέει να παραδοθεί. Δεν λέει να παραδοθεί, 33-37. Πάντα μπροστά το δεύτερο. Και 7 πόντους για τον Γιώργο Διδασκάλου. Κώστας Κόρος για τον Γιώργο τον Καλιάνο. Και πάλι Κόρος. Η μπάλα στον Παπακοσταντίνου. Παπακοσταντίνου για τον Κόρο. Κόρος για τον Βασιλείου. Βασιλείου και φάουλ στο Διδασκάλου. Είναι το τρίτο φάουλ του Γιώργου Διδασκάλου. Και θέλει προσοχή. Και έχουμε ένα time out που παίρνει το πρώτο λύκειο. Time out και ένα πλάνο από την εξέδρα και πάλι. Από τον Αντώνη τον Βλάχο. Κάποιοι φιλικές χειρονομίες προς την κάμερα. Ενώ το παιχνίδι είναι έτοιμο να ξαναρχίσει από ό,τι φαίνεται. Κάτι συζητάει ο Δημήτρης Καλογερίδης με τον Γιαννόπουλο και τον Νικολίτσα. Μπαίνει και ο Κόρος. Ακούτε και εσείς τι γίνεται. Κάποια παρεξήγηση πρέπει να έχει γίνει. Κάποια παρεξήγηση πρέπει να γίνει, το λέει το Καλογερίδη. Και τώρα η μπάλα πίσω το δεύτερο με τον Παπα Βασιλείου για τον Κόρο. Κόρος, 4 λεπτά ακριβώς. Καλιάνος για τον Κόρο. Και πάλι Καλιάνος. Καλιάνος. Ζητάνε βήματα, το σούτ από τον Κόρο. Άστοχος rebound του Παπακοσταντίνου και πάλι. Μα έχει σαρώσει και αμυντικά και επιθετικά. Η μπάλα στον Βασιλείου. Βασιλείου κλείνεται. Στον Κόρο απ' έξω. 3 λεπτά και 37 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Κόρος. Η μπάλα στον Καλιάνο. Δεν αποφασίζει για σουτ. Λαμπρόπουλος κάνει τη διείσδυση. Άστοχος και φάουλ από τον Αλέκο τον Κίνη. Φάουλ από τον Αλέκο τον Κίνη λοιπόν. Το πρώτο φάουλ του Αλέκου Κίνη.